Γεια σας. Αυτό είναι μία ντομάτα βιολογική και είναι σπόρος 100 ετών. Δεν είναι ευρύδιο και θα σας δείξω με ποιο τρόπο μπορούσαν τόσα χρόνια και είχαν χωρίς να αγοράζουν φυτά. Λοιπόν, κόβουμε την ντομάτα στη μέση. Εδώ τώρα θα δείτε ότι έχει κάτι σποράκια. Αυτά τα σποράκια οι τρόποι είναι δύο για να κρατήσεις σπόρο από αυτή την ντομάτα. Αυτή είναι η ντομάτα η ξιδάτη, η ντόπια και είναι γευστικότατη. Ενώ τις ντομάτες που καλλιεργούν όλοι τώρα δεν είναι από φυτά. Παίρνουν φυτά, δεν είναι από σπόρους όπως κάνανε παλιά. Εδώ τώρα κάνανε οι προγονείς μας με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω τώρα. Όταν αρχίζουν και βγαίνουν οι ντομάτες, την πρώτη ντομάτα που βγάζει χαμηλά την αφήνουμε να ωριμάσει πολύ. Βλέπετε αυτά τα σπόρια που έχει εδώ μέσα, αυτά θα γίνουν όλα ντομάτες. Ντοματιές δηλαδή, θα γίνουν φυτά. Βγάζουμε αυτό όλο μέσα όπως έβγαλα και αυτό εδώ. Τα βάζουμε σε ένα βάζο. Εδώ βλέπετε στο δίσκο εδώ αυτά τα σποράκια, όλα αυτά τα σποράκια θα γίνουν φυτά. Το βάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Μέσα στο βάζο και τα αφήνουμε 5 μέρες. Τα αφήνουμε 5 μέρες μέσα στο βάζο μέχρι να βγάλει από στο πάνω μέρος μία μούχλα. Όταν θα βγάλει μούχλα, τότε είναι έτοιμα να τα βγάλουμε και να τα περάσουμε. Θα τα βάλουμε πάνω σε μία πετσέτα. Θα στεγνώσουν οι σπόροι, τα τυλίγουμε, μετά τα βάζουμε μέσα σε ένα βάζο και την άνοιξη τα βάζουμε στη γη με λίγο χωματάκι και βγαίνουν τα φυτά και οι ντομάτες αυτές είναι βιολογικές και είναι πάνω από 100 χρόνων και ούτε με ραντίσματα, ούτε λιπάσματα, ούτε τίποτα η ντομάτα. Είναι μόνο μακοπριά. Αυτά τώρα τα σπόρια που βλέπετε εδώ αυτά τα σποράκια, αυτά όλα θα φυτρώσουν και θα γίνουν ντοματιές. Αυτός είναι ο παραδοσιακός ο τρόπος που κρατούσαν όλοι τους, γι' αυτό και το έχουν σε πολλά χωριά, έχουν τους σπόρους τους δικούς τους και τρως ντομάτα και λες τι πράγμα είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό τώρα μόλις θα βγάλει το πουρί επάνω, τα βγάζουμε
Και όπως έχω την πετσέτα επάνω στο τραπέζι εδώ, θα σας βάλω μία έτσι τώρα για να δείτε εδώ. Εδώ θα απορροφήσει αυτό και θα μείνουν οι σπόροι. Τους βλέπετε τους σπόρους? Θα στεγνώσουν οι σπόροι αυτοί. Αυτούς τους σπόρους χρησιμοποιούμε και κάνουμε ντοματιές. Αφού στεγνώσουν, βάζουμε μέσα σε λίγο χώμα. Τώρα εδώ υπάρχουν πολλά εδώ μέσα. Αυτά θα γίνουν φυτά όλα. Το κάθε κουκουτσάκι είναι και μία ντοματιά. Φανταστείτε τώρα πόσα έχει εδώ. Και εδώ έχει αρκετά μέσα. Αλλά πρέπει να τα αφήσουμε λιγάκι αυτό. Υπάρχει και άλλος τρόπος που μπορείς να τα ξεπλύνεις κατευθείαν και να πάρεις αυτά και να τα στεγνώσεις. Αλλά αυτός είναι πιο καλός ο τρόπος. Και με αυτόν τον τρόπο υπάρχουν φυτά τα οποία είναι γευστικότατα και έχουν τις παλιές τις γεύσεις. Και στα χωριά παλιά έτσι κάναν και για τα φασολάκια και για τα καλαμπόκια. Έτσι τα διατηρούσαν. Κρατούσαν πάντα σπόρους. Όχι να πάρουν ευρύδια και τέτοια και έχει χαθεί η νοστιμιά που είχαν τα πάντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.